Ωραία, τραβάει. Τραβάει. Τσιπουρίτσα, Η πρώτη τσιπούρα, παιδιά. Ναι. Ελήφθη. Ναι, ναι. Πολύ ωραία. Αυτό είναι. Λοιπόν, και τα καλύτερα έπολια. Πού είναι ωραία. Καλά, ναι, κοίτα. Ναι. Πώς θα δω όμως γύρνα το. Γύρισεις τέρμα το προβολάκι. Τώρα φάνηκε η θάλασσα, είδες. Μπράβο Βασίλη. Μια μουρμούρα. Ωραία. Μπράβο. Θα το πάω τώρα. Θα το κουμπάκι. Ένα τετράγωνο στο κεφάλι σου, τι έβγαλε. Τι έβγαλε. Ένα τετραγωνάκι. Δεν πειράζει, πάντα το πάω, θα το δω. Ναι. Κάνει εστίαση τώρα γι' αυτό. Ναι. Ωραία, πάντα το πάω. Θα το κάνω, το κλείσω. Ναι, πάντα το πάω. Το έβαλα, τραβάει. Πάντως έχει ωραία χρώματα. Ζαρδουδάκι είναι, Ζαρμότη. Κρατάμε, Γρηγόρη. Κρατάμε, βέβαια το κρατάμε. Αυτά θα τα πάρει Γρηγόρη. Το πιο νόσιμο ψάρι είναι ο Ζαρμότης. Αυτό, εάν το αλευρώσεις γίνεται καταστροφές. Καλά, μεγάλο ψάρι είναι. Τραβούσε καλά, μεγάλο ψάρι είναι. Τραβούσε είναι γίνεται 2-3 κιλά. Μόλις χτυπήσαμε μια τσιμπουρίτσα. Λίγη τα περισσότερο μπορείς να δεις.
Δεν προλάβαμε να το τραβήξουμε σε live. Δεν πειράζει. Την άλλη φορά. Μουρμουράκι. Ωραίο. Θα το συμπιάσει σήμερα. Καλό τσίπερ. Καλό τσίπερ. Μπράβο. Άι, από εδώ και πέρα θα δούμε. Για να δεις, Βίλη. Ναι. Α, όχι, είναι σε δόλωμα είναι. Τι είχες εδώ, τι δόλωμα? Το μαύρο, ρε. Ναι. Ναι. Ωραία.